baby. This baby can jump. Это тебе не американский раскормленный. Θα βρεις παιδάκια στην Ομόνια να βαράν στα σκαλιά. Θα δεις ανάπηρους ζητιάνους να ζητάνε λεφτά. Θα χαθείς στα στενά αν δεν την ξέρεις καλά. Θα δεις Ακρόπολη μπορεί να μην την είδες ξανά. Να πανταδόρους παπατσίτες μάνεψε τον παπά. Γεροί με χέρι τα λαβέρι, πρέζα και τα λεφτά. Πουλάνε τα φθηνά τσιγάρα οι Ρώσοι στην Αθηνά. Παίζουν χιλιάδες πας πουντάδικα αν θέλεις να πας. Από μπάτσους μέχρι γιάπητες, ραμπάδες με ταλάδες. Μπορεί να δεις τον τάκι, είπαν κι απαράζουν πρωί στο βράδυ στο μοναστηράκι. Πρόσεχε εγώ την πόλη σου είναι παραπάνω τα μπορεί να βρεις και πρέζα λίγο άμα ψαχτείς. Υπνοσετών, ψυχοφάρμακα αν θες να φτιαχτείς. Διαφορούς αλλοδαπούς, παράνομους συγκάσιμους. Αν τύχει να τους δεις μην τους μιλήσεις, άσε τους. Μικρά παιδιά να πουλάνε χαρτομάτιλα. Στα φανάρια πλένουν τζάμια με ροκάματα. Κάνουνε τα στραβά τα μάτια, όλοι κοιτάν κατάματα. Στην Αθήνα δεν έχω φίλους μόνο γνωστούς. Δεν έχω φίλους μόνο γνωστούς. Δεν έχω φίλους μόνο γνωστούς. Στην Αθήνα έχω τόσους γνωστούς. Και πάρεις μία μέρα τον ηλεκτρικό. Θα δεις γραφή, υπογραφές και ελεγκτές. Περίεργους ανθρώπους με παράξενες μορφές. Φασαρίες και πορείες, διαδηλώσεις, ιστορίες. Πολιτικούς σε ομιλίες, μα και όμορφες κυρίες. Μετά από τον αγώνα, χαλαρά όλοι στην Ομόνια. Δημιουργήσαν το παιχνίδι, γι' αυτό τα σπάνε όλα. Πίσω αν ραπάδες να έχουν πάρει φόρα. Τι λες, η Αθήνα έχει αρκετά καλά μαγαζιά. Για φούτερ με κουκούλα ή μπαντελόνια φαρδιά. Θα δεις τρελούς μέσα στον δρόμο να σκορπάνε τον δρόμο. Οι 10 μπάτσους να βαράνε ένα άτομο μόνο. Αν δεν συλλάβουν θα στην πέσουν ακριβώς σαν ταινία. Με κοπέδες και πιστόλια.